Λοιπόν, συνεχίζουμε. Να σας δώσω όμως πριν συνεχίσουμε τα τηλέφωνα και τα στοιχεία επικοινωνίας για να μας στέλνετε τα email σας, τα μηνυματάκια σας, τις απορίες σας, τις προτάσεις σας και ό,τι άλλο θέλετε. Λοιπόν, επικοινωνείτε μαζί μας μέσω email στο lol@channel9.gr. Επαναλαμβάνω, lol@channel9.gr, είτε με SMS στο 19400, στέλνετε lol9 κενό το μήνυμά σας. Και αυτό ήτανε. Και έφυγε. Και έφυγε, ναι. Λοιπόν, 31 λεπτά κοστίζει, συμπεριλαμβανομένου και του ΦΠΑ. Κατερίνα, έχουμε μηνυματάκια. Ναι, αυτό ακριβώς να πούμε κιόλας. Λοιπόν, ο αγαπημένος Άλκης, κορίτσια, μας στέλνει την καλησπέρα του. Καλησπέρα και από εμάς. Καλησπέρα και πολλά. Και επίσης ο Ευτύχης από τη Στεμνίτσα, παρακαλώ πολύ, μας αφιερώνει το «Τι τρελά μου ζητάς». Του σκηνά. Παιδιά. Σε ευχαριστούμε, Ευτύχη. Ευχαριστούμε πολύ που μας βλέπεις από τόσο μακριά. Mail έχουμε. Έχουμε και mail, σωστά, λοιπόν, από τη Χριστίνα, η οποία στέλνει συγχαρητήρια για το αφιέρωμα στο Paintball. Πες τα, Χριστίνα, πες τα. Ευχαριστούμε. Θα φροντίσουμε να έχουμε πολλά αφιερώματα και τα κορίτσια και όλοι μας εδώ. Λοιπόν, Ελβούλα, κάτι μου έλεγες πριν για την νοημοσύνη που σου έλεγα ότι δεν μπορείς να γίνεις έξυπνος. Τεχνική νοημοσύνη. Σου έλεγα είτε γεννιέσαι είτε είσαι έξυπνος. Για πες. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λοιπόν, ακούστε. Σύμφωνα με έρευνα του BBC, στο οποίο συμμετείχαν 100 εθελοντές, μπορείς να γίνεις πιο έξυπνος μέσα σε μια εβδομάδα. Ναι. Σε μια εβδομάδα. Σε μια εβδομάδα. Και χαζός, νομίζω. Καλά, εύκολα. αυτό θα το πούμε σε μια άλλη εκπομπή. Γίνεσαι πολύ πιο εύκολα. Τώρα δούμε πώς γίνεσαι πιο έξυπνος. Υπάρχει τρόπος δηλαδή. Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι μπορείτε να κάνετε τα εξής. Βουρτσίστε τα δόντια σας με το άλλο χέρι από αυτό που χρησιμοποιείτε συνήθως. Για να δούμε. Για δοκίμασέ. Ναι, μην το κάνετε εδώ πράκτης. Προσπαθώ. Μετά, βρείτε τουλάχιστον 10 άγνωστες λέξεις στο λεξικό και χρησιμοποιήστε τις. Απλά εκεί. Νομίζω. Ναι, βρες ό,τι πιο άκυρο και το πετάς. Θα φαίνεσαι χαζός μετά όμως. Ναι, γιατί σε που είσαι. Όχι, γιατί είσαι που είσαι χαζός, θα λες και την αυλακία σου. Δεν κατάλαβα το σκεπτικό. Θα νιώθει χαζός ο άλλος που δεν ξέρει τη λέξη. Και εσύ θα φαίνεσαι έξυπνος. Και εγώ δεν ξέρει, όμως την πάτησες. Εντάξει, τώρα άμα έχεις έξυπνους φίλους, φροντίζεις να κάνεις κάτι άλλο. Μάλιστα είχε αποτέλεσμα αυτή η έρευνα, ναι. Και σύμφωνα με τον κύριο Μάρο, ο οποίος είναι στο BBC δουλεύει, λέει ότι μέχρι 40% έχει αυξηθεί η νοημοσύνη των εθελοντών αυτών. Τους κάνανε τεστ IQ και έπιασε. Τώρα αν πιάνει, να σε ρωτήσω κάτι, έχει και άλλες ασκήσεις. Λοιπόν, κάτι λέει μια ώρα γιόγκα. Μια ώρα γιόγκα. Εντάξει, η φυσική κατάσταση βοηθάει σίγουρα. Επιλέξτε να δείτε ένα τηλεοπτικό quiz. Τηλεοπτικό quiz? Ναι, να το λύνετε. Ένα τηλεπαιχνίδι, ναι. Θα δούμε ένα τηλεπαιχνίδι, παιδιά, και που βοηθάει. Και το τελευταίο, που είναι πολύ χρήσιμο, και εσύ που πας για σούπερ μάρκετ, να απομνημονεύεις τη λίστα απ' έξω. Την ξέρω τη λίστα απ' έξω, έχω πολύ καλή μνήμη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είμαι έξυπνη. Αν πας 5 πράγματα δεν έκανες και τίποτα. Το ότι έχω καλή μνήμη. Σκέψε 100 πράγματα. Δεν σημαίνει ότι είμαι έξυπνη. Ναι, αλλά άμα δεν έχεις λίστα. Άμα δεν έχεις λίστα, πας και παίρνεις ό,τι πίσω στο σούπερ μάρκετ. Άμα είσαι Σάσα, τα πάρεις όλα μες στο καρότσι και την ίδια. Και ξέρεις, θα πάρεις. Δεν θα πάρεις ψωμί του τόστ. Και τι θα κάνεις άμα δεν έχεις ψωμί του τόστ? Θα φας τυρί δεν και μπορείς να ζαμπόν. κάνεις τίποτα. Δεν μπορείς να κάνεις βίντεο κλιπ. Δεν μπορείς να κάνεις βίντεο κλιπ και να σας πω και εγώ τώρα, έχω αποδείξεις. Λοιπόν, θα σας πω για ένα συγκρότημα, τους OK Go, είναι από την Αμερική, Chicago, Illinois. Τι έκαναν τώρα οι κύριοι? Αποφάσισαν να κάνουν κάτι πιο πρωτότυπο και μπορούμε να δούμε και το βίντεο κλιπ, θα δούμε μάλλον σε λίγο. Θα δείτε ότι έχουν πάρει 2.453 πέτες τόστ, έχουν με λέιζερ, καλά φαντάζομαι όχι οι ίδιοι, χαράξει πάνω διάφορες παραστάσεις και με το γνωστό τρόπο που λειτουργούν και τα καρτούν σχέδια το ένα πάνω στο άλλο γρήγορα, έχουν δημιουργήσει ένα πάρα πολύ πρωτότυπο animated video clip. Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Πάμε. Πολύ ενδιαφέρον. And if it takes forever, forever it'll be.
adventure out of me. I'll still be here, waiting on the rain to warm your heart for me. And if it takes forever, forever it'll be. And if it takes forever, forever it'll be. Πώς σας φάνηκε, κορίτσια? Λοιπόν, ήταν πάρα πολύ ωραίο ψωμί. Πολύ βίντεο νόστιμο. Χαλάει. Πολύ νόστιμο. Φαινόταν οι φέτες, ήταν ψημένες με λέιζερ. Και δεν την είχα σκεφτεί. Και ότι πρέπει για το μεσημέρι. Γιατί είναι κορίτσια. Κάτι λαφρύ. Διάβασα την κάπου, ώρα. δεν ξέρω αν ισχύει, θα μου πει Ναι, μια πες. στο θέμα σου, ότι λέει εναλλάσσονται 15 εικόνες ανά δευτερόλεπτο στο συγκεκριμένο βίντεο κλιπ. Μπορεί και παραπάνω. Άμα κάνεις μια σύντομη έτσι μαθηματική πράξη, 2.453 διά. Πόσο λεπτά είναι το βίντεο κλιπ, 2.010. Ήδη κουράστηκα. Αφήστε τα μαθηματικά, Ήδη παιδιά, κουράστηκα. δεν είναι το φώτο μας. Εντάξει, δεν είναι για μας, δεν είναι για μας. Πάντως πολύ ωραίο βίντεο και πραγματικά πολύ έτσι πρωτότυπες σκηνές. Αυτά. Πολύ, λοιπόν, αφού λέμε και για σκηνοθεσία Σκηνές, και τώρα. σκηνές, και επειδή χθες ήταν Τετάρτη και δεν δείξαμε το box office, όπως είχαμε υποσχεθεί στους τηλεθεατές μας, Ναι. να σας το δείξω, να δούμε ποιες ταινίες θα πήγαν καλά στο Να το δείξουμε. τετραήμερο. Ναι, αμέ. Εννοείται. Λοιπόν, για να δούμε το box office. Meet Chimp 9. We gave him a gene therapy that allows the brain to create its own cells in order to repair itself. We call it the cure to Alzheimer's. Oh, he's a smart one, isn't he? You have no idea what you're dealing with. I've got some information on the police killings. Which do you prefer, 7 or 8? 8. 8 it is. 8 what? 8 more coppers to kill. Some sick boy is killing policemen. He's only just started. Got a name? No. It's Blitz. As in Blitzkrieg. Units, do not let Brandt engage. Repeat, do not let Brandt engage. Brandt's still in pursuit. You couldn't get the bastard through the regular channels, so... I'm not going to continue this line of talk. I don't like where it's going. You can't kill me. Pig. Leave it, Brent! Well, you know what happens when you wind certain people up? Yeah, who's coming after me next? Word of advice, if you're going to pick the wrong fight, at least pick the right weapon. They call that resisting arrest. I want a lawyer and a sandwich, and I want to update my Facebook status. Arthur, you're coming to live with me now, okay? That's the bathroom. This is the living room. This is the dining room where people come and eat sometimes. Look, it's lonely out here, so you better learn how to talk with me. My parents got married in 1955. They had a child, and they stayed married for 44 years until my mother died. 6 months later, my father told me he was gay. I'm gay. I remember him wearing a purple sweater when he told me this, but actually he wore a robe. I'm gay. The bronchoscopy revealed a mass.